Η Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης 91,5 φοράει το κασκόλ της ενημέρωσης και είναι κοντά σε όλα τα αθλητικά γεγονότα. Με συνεντεύξεις, ρεπορτάζ των αγώνων, επικοινωνία με τους φιλάθλους και πολλά άλλα απρόβλεπτα. Η έγκυρη αθλητική ενημέρωση παίζει μπάλα στα ραδιόφωνά σας. Ο ενημερωμένος φίλαθλος ακούει Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης 91,5. Σταθμός στην πόλη. Ας κρατήσουν οι χώροι. Ο Γέρος του Μουριά στα FM. Μία εκπομπή του Συλλόγου Φίλων Εθνικών Ομάδων Ελλάδος του νομού Αρκαδίας. Μέσα από τη συχνότητα της Δημοτικής Ραδιοφωνίας θα ενημερώνεστε για νέα και δράσεις όλων των εθνικών ομάδων καθώς και για θέματα εθελοντισμού. Θα υπάρχουν συνεντεύξεις με αθλητές των αντιπροσωπευτικών μας συγκροτημάτων, καθώς και αναφορά σε εθελοντικές δράσεις με σκοπό την ευαισθητοποίηση των πολιτών. Κάθε Τρίτη, 6 με 7, στη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης 91,5. Ο Γέρος του Μουριά στα FM. Χορηγός της εκπομπής είναι Κομμώσεις Χριστόφορος. Κομμώσεις Χριστόφορος. Ανδρικές παιδικές. Γρηγορίου Λαμπράκη 2 στην Τρίπολη. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Για μία ακόμα Τρίτη, η εκπομπή Ο Γέρος του Μουριά στα FM, στη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης 91,5. Η εκπομπή που κάθε Τρίτη έχει 6 με 7, ο Σύλλογος Φίλων Εθνικών Ομάδων Αρκαδίας, Ο Γέρος του Μουριά. Σήμερα η ομάδα μας, Σάβα, πιο μικρή, κατά το ίμιση, έτσι. Οι δυο μας στο στούντιο όμως είμαστε πάρα πολλοί. Ωστόσο όμως πιο πολύ από κάθε άλλη φορά. Να πούμε λοιπόν ότι έχουμε μαζί μας τον κολυμβητικό σύλλογο, τον ΚΟΑΤ, με τον οποίο με τον πρόεδρο του συλλόγου και τα παιδιά που έχουν έρθει εδώ στο στούντιο θα μιλήσουμε και για το κύπελο ΚΟΑΤ που έγινε το προηγούμενο Σαββατοκύριακο, αλλά και περισσότερο να δώσουμε το λόγο στα ίδια τα παιδιά, να μας πούν το πώς βιώνουν τις επιτυχίες και γενικότερα την προπόνηση μέσα από το σύλλογο. Όταν όλα αλλάζουνε κι όλα είναι εκεί. Ωστόσο δεν έχουμε μόνο αυτό το θέμα, για άλλη μια φορά αρκετά θέματα στην σημερινή εκπομπή. Στο δεύτερο μέρος θα μιλήσουμε τηλεφωνικώς με την Ευγενία Σαρή. Την μεγάλη επιτυχία για άλλη μια φορά η Ευγενία. Κοπέλα κατάγεται από το Λεωνίδιο, να θυμίσουμε στον κόσμο, η οποία για άλλη μια φορά σε διεθνές τουρνουά που έγινε στο εξωτερικό πήρε το χρυσό μετάλλιο. Οπότε θα μας πει και αυτή τις Βρυξέλλες βεβαίως. Και θα μας πει κάποια στοιχεία για την μεγάλη αυτή επιτυχία και γενικώς για το πώς προετοιμάζεται για τους επόμενους αγώνες. Φτάνει μόνο ένα κάτι για να φτάσεις εκεί που η καρδιά θα χτυπάει σαν σφαίρα. Και είμαστε οι δυο μας για τον απλούστατο λόγο ότι η Γιώτα και ακόμα κι άλλοι είναι στο λεωφορείο προς Βελιγράδι. Δεν ξέρουμε αν ακόμα έχουν τάσει. Σε λίγο θα μιλήσουμε μαζί τους. Μέλη του συλλόγου μας λοιπόν ταξιδεύουν αυτή τη στιγμή για το Βελιγράδι, για τον μεθαυριανό αγώνα του Αστέρα Τρίπολης με την Παρτιζάν Βελιγραδίου. Ο σύλλογος θα δώσει πάλι δυναμικό παρόν και εκεί. Και ο πρόεδρός μας, ο Ειρηναίος, για άλλες υποχρεώσεις πάλι του συλλόγου βρίσκεται στην Αθήνα. Οπότε θα ήμουν και εγώ στο Βελιγράδι. Θα ήσουν μόνος σήμερα, αλλά κάτι έτυχε και τελευταία στιγμή και δεν μπόρεσα. Και δεν μπόρεσες. Να θυμίσουμε λοιπόν ότι η χορηγή της εκπομπής μας είναι οι Κομμώσεις Χριστόφορος, Αντρικές Παιδικές, Γρηγορίου Λαμπράκη 2 στην Τρίπολη. Και έχουμε και άλλο ένα χορηγό, τον Κιβωτό, Restaurant Wine Bar, είναι στο πεζόδρομο Δελιγιάννη, είναι το πρώην Faces. Έτσι, που νέα διεύθυνση πλέον. Ναι, Δελιγιάννη 11 και τηλέφωνο 2711 10 40 68. Με πολλές πλούσιες γεύσεις, μπορεί ο καθένας να το επισκεφτεί από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή και το Σάββατο και την Κυριακή ανοιχτό. Πάντα στα ίδια τα σκαλιά που δυο πιστοί την πρώτη αγάπη τους προφέρουν. Ας ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Όπως προείπαμε, μαζί μας στο στούντιο είναι ο ΚΟΑΤ Τρίπολης, ο πρόεδρος του συλλόγου, ο κύριος Αγγελόπουλος Γεώργιος και πολλά παιδιά. Πολλά παιδιά. Κύριε Αγγελόπουλε, καλησπέρα σας. Μια καλησπέρα όλα τα παιδιά μαζί. Και από όλα τα παιδιά μια δυνατή καλησπέρα να μας ακούσουν όλοι. Καλησπέρα. Πείτε μας δύο λόγια καταρχάς. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια και από μένα στην Ευγενία της Χαρή για τη μεγάλη επιτυχία αυτή που πέτυχε.
Εδώ έχουμε ένα μέρος, δεν είναι όλοι αγωνιστικοί, έχουμε κάποιες απουσίες λόγω μαθημάτων. Έχουμε την αγωνιστική ομάδα του ΚΟΑΤ, δηλαδή είναι παιδιά από 13 και πάνω. Θα σας κάνω μια σύντομη παρουσίαση με τη σειρά όπως βλέπω. Γιάννης Κοτσίρος, Θοδωρής Κόκος, Πέτρος Αγγελόπουλος, Χρήστος Ιάσος, ο άτυχος της παρέας που λόγω μιας ίωσης έχασε τους προχθεσινούς αγώνες, αλλά δεν πειράζει, μεθαύριο θα είμαστε στην Πάτρα, οπότε θα επανακάμψει. Αντωνία Αντρούλια, η εξαιρετική περίπτωση, είναι η αθλήτρια από τον Ναύπιο. Μένει στον Ναύπιο και τις προπονείς της 3 με 4 φορές την εβδομάδα, έρχεται στην Τρίπολη λόγω κλειστού κολυμβητηρίου. Είχε ξεκινήσει μικρή, πρόλαβε ανοιχτό το κολυμβητήριο εκεί, αγάπησε το άθλημα, αλλά δυστυχώς στην πορεία, ας είναι καλά ο πατέρας και η οικογένειά της που κάνουν αυτόν τον κόπο. Χαράλαμπος Μανολόπουλος, Δημήτρης Μανολόπουλος, Βασιλική Κοτσίρου, Βανέσα Μανολοπούλου και η Κωνσταντίνα Ισυψή. Το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε έγινε το 1ο κύπελλο ΚΟΑΤ. Πείτε μας λίγο τις εντυπώσεις σας από την οργάνωση, από τις επιτυχίες του συλλόγου. Για άλλη μια χρονιά πήγαμε καλά. Το επίπεδο του ανταγωνισμού ήταν υψηλό. Το αποδεικνύει ότι για πρώτη φορά στην Τρίπολη σε διασυλλογικό αγώνα έγινε πανελλήνιο ρεκόρ από αθλήτρια του Αθλητικού Ομίλου Ωκεανού, την Παυλοπούλη Νικολέτα. Έκανε πανελλήνιο ρεκόρ στα 100 μέτρα πεταλούδα. Εδώ τα παιδιά, όπως τα βλέπετε, έχουν ήδη κατοχυρώσει, έχουν πιάσει τις θέσεις για να συμμετέχουν στο σημερινό πανελλήνιο πρωτάθλημα με τους χρόνους που κάνανε. Και όσοι δεν το έχουν κάνει ακόμα ήταν πολύ κοντά για 10 δευτερολέπτου. Οπότε το Σάββατο που θα πάμε πάλι Πάτρα, γιατί δεν σταματάνε ποτέ οι αγώνες για αυτή την ομάδα, πιστεύουμε να το πετύχουν εκεί. Η συμμετοχή ήταν καλή, ήταν δυνατή από όλο τον κόσμο, μικρές κατηγορίες, μεγάλες. Είμαστε ικανοποιημένοι από το αποτέλεσμα και από ό,τι μας είπαν και οι υπόλοιποι από τους σχεδόν 30 συλλόγους που συμμετείχαν, ήταν καλό το αποτέλεσμα. Πολύ ωραία. Να δώσουμε το λόγο και στα παιδιά, δεν είναι τα παιδιά, έτσι. Να μας πούν λίγο, όποιο θέλει, να πλησιάσει το μικρόφωνο και να μας πει λίγο για την εμπειρία του και πρώτα απ' όλα τι ήταν αυτό που τους έκανε να ξεκινήσουν την κολύμβηση και μάλιστα να ασχοληθούν και σε επίπεδο πλέον από ό,τι μας είπατε κι εσείς αγωνιστικής ομάδος, έτσι. Ντροπαλούς βλέπω. Ντροπαλούς. Και εσείς και πολύ, κάποιος δεν μπορεί. Κάποιος να μιλήσει. Σε τόσους αγώνες συμμετέχετε, με τόσο κόσμο, αλλά όταν μάλλον πέφτεις στην πισίνα, θα ξεχνάς όλα εκεί. Μιλάνε στο νερό. Μιλάνε στο νερό, ίσως εκεί είναι το πιο σημαντικό. Το όνομά σου να μας πεις πρώτα. Ναι, γεια σας, είμαι ο Γιάννης Κοτσίρος. Αρχικά το έναυσμα για το κολύμπι έγινε από τους γονείς μου. Αυτοί με πρόθεσαν έτσι ως παιδί μικρό, σε ηλικία 3,5 ετών, να κάνω κάποιο αγώνισμα. Αυτό ήταν το κολύμπι, έτσι ξεκίνησα. Στη συνέχεια, όταν αυξανόταν η ηλικία μου, όταν μεγάλωνα, συμμετείχα σε άλλες κατηγορίες. Σιγά σιγά και εγώ μου άρεσε περισσότερο το κολύμπι. Τώρα, όταν λένε ότι, συγγνώμη, διακόπτω, τους αρέσει το κολύμπι, εννοούν ότι από τις 1-2 προπονήσεις τη βδομάδα έχουν φτάσει σε 6 προπονήσεις τη βδομάδα. Εννοούν ότι καθορίζουν το πρόγραμμά τους, τα μαθήματά τους, τα πάντα, αφήνοντας πάντα κενό αυτό το 6,5-8,5 είναι ιερό, δεν το ακουμπάνε καθόλου. Εννοούν ότι τελείωσε. Σε λίγο θα βγάλουν λέπια. Είναι αυτό πραγματικά που λέμε, ότι θα βγάλουν λέπια. Αυτό σημαίνει. Ο Γιάννης είναι τώρα Δευτέρα Λυκείου, θα πάει για Τρίτη. Δεν έχει λείψει χρονιά, δεν έχει λείψει εβδομάδα, δεν έχει, δηλαδή. Δεν σκέφτεται καν το πρόγραμμά του, τη ρουτίνα του χωρίς κολύμπι. Με το διάβασμα τα συνδυάζεις. Ναι, τα συνδυάζω μια χαρά. Τι δεν είναι σημαντικό γι' αυτό. Ναι. Τηρώ ένα πρόγραμμα συγκεκριμένο κάθε μέρα. Τα μαθήματα και το κολύμπι όλα συνδυάζονται άμα υπάρχει θέληση. Αυτό, Σάβα, είναι πολύ σημαντικό που λέει το παιδί, έτσι, γιατί είναι και παράδειγμα προς μίμηση και για πολλά παιδιά που να μας ακούν αυτή τη στιγμή. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος και ένας νέος άνθρωπος να συνδυάσει πολλά πράγματα. Αυτό που το αγαπάει πραγματικά, αρκεί να υπάρχει πρόγραμμα, αυτό που λέμε πάνω απ' όλα. Δεν ξέρω αν πρέπει ή μπορούμε να πούμε, αλλά άμα βγάλουμε μέσω όρο τα παιδιά που είναι εδώ, είναι πάνω από 19 στα μαθήματά τους από την πρώτη γυμνασίου. Επειδή είναι και στους γονείς φόβος και κανόνας ότι δεν πρέπει να αφήσουν τα μαθήματά τους για χάρη του αθλητισμού, οι γονείς συνήθως των κολυμβητών πιέζουν παραπάνω. Αυτό τον ελάχιστο χρόνο που έχουν από την ώρα που γυρνάνε με το σχολείο μέχρι την ώρα της προπόνησης, θα πρέπει να γίνουν τα πάντα και θα να γίνουν τέλεια. Οπότε είναι όλοι άριστοι μαθητές. Προσθέθηκε κι άλλο στην παρέα μας. Ναι, ο Νίκος ο Ασιούρας, ο τελευταίος που έλειπε. Καλησπέρα, Νίκο. Πες μας λίγο για την δική σου εμπειρία. Αγωνίστηκες προχθές στους αγώνες. Μάλιστα. Πήγες καλά. Πήγα καλά. Μπράβο. Τι επιτυχία, τι είχες? Έπιασα το όριο για το πανελλήνιο πρωτάθλημα που θα γίνει το χειμώνα, το χειμερινό πανελλήνιο πρωτάθλημα, στο 50 ελεύθερο. Είσαι και εσύ στην ίδια κατηγορία με τα παιδιά, δηλαδή με τις πολλές καθημερινές προπονήσεις, το απαιτητικό πρόγραμμα. Και εντάξει, μπορώ και γίνομαι ακόμα καλύτερος. Σίγουρα όταν 10 χρόνια περίπου. Αγωνίζεις σε επαγγελματικό επίπεδο,
καταλαβαίνει κανείς ότι για να μπορείς να έχεις αυτές τις επιτυχίες. Χωρίς 10 χρόνια, πόσο χρόνο είπες ότι είσαι? Είμαι 16. 16, δηλαδή από 6. Μάλιστα. Δεν το λέμε, δεν λέμε ας πούμε επαγγελματικός αθλητισμός στην κολύμβηση, ούτε λέμε πρωταθλητισμός. Στην ουσία μετά τα 8-9 χρόνια που αρχίζουν οι αγώνες, 6, 7, 10 αγώνες το χρόνο, σημαίνει αποστολές, διήμερες, μονοήμερες, προπόνηση. Δεν το συζητάμε ότι όταν είναι ανοιχτό το κολυμβητήριο από Σεπτέμβρη μέχρι Ιούνιο, οι προπονήσεις είναι καθημερινές. Εντάξει, στις μικρότερες ηλικίες βέβαια δεν είναι 6 τη βδομάδα, είναι 3 ή 4, αλλά αυτή είναι η ρουτίνα, έτσι έχουν μάθει τα παιδιά. Δεν μπορείς να τους αποθαρρύνεις, ούτε μπορείς να τους βγάλεις έξω από το νερό. Πόσο σημαντικό είναι το γεγονός αυτό που είπαμε και στην αρχή, ότι η Τρίπολη διαθέτει ένα κλειστό κολυμβητήριο? Θα στο πούνε ήδη. Θα στο πούνε ήδη. Δηλαδή, βλέπουν τα άλλα τα παιδιά, ακούνε τα άλλα τα παιδιά από τους άλλους συλλόγους που συζητάνε ότι ήρθαν στην Τρίπολη να κολυμπήσουν σε ανοιχτό κολυμβητήριο, με παγωμένη την πισίνα, με προβλήματα σε άλλα κολυμβητήρια. Η Αντωνία μόλις έφτασε από Ναύπλιο για να κάνει την προπόνησή της, για να ξαναφύγει για Ναύπλιο. Οπότε νιώθουν τυχερά, είναι τυχερά και είναι αυτό που θέλουν πραγματικά. Ανοιχτό κολυμβητήριο, δεν τους νοιάζει όλα τα άλλα. Αν έχουν το ανοιχτό κολυμβητήριο, τα άλλα θα τα πετύχουν. Υπάρχει χρόνος προπονήσεις, δηλαδή έχετε το χώρο σας, Ναι, υπάρχει. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα? Όχι, κανένα πρόβλημα. Και ακόμα περισσότερο κόσμο αντέχει στο κολυμβητήριο. Προβλήματα που αντιμετωπίζετε γενικότερα στη λειτουργία του? Τα παιδιά μπορούν να σας πούνε αν βλέπουν κάποια προβλήματα ή αν αντιλαμβάνονται κάποιο πρόβλημα, πώς βγαίνει η προπόνηση αυτά. Και μέσα από το σύλλογο, αλλά γενικότερα και από τις εγκαταστάσεις, θεωρώ κάποια ψηλοπροβλήματα που υπήρχαν παλαιότερα από ό,τι θυμάμαι έχουν λυθεί. Καλή διάθεση να υπάρχει. Κανένας δεν μπορεί να φτιάξει το τέλειο κολυμβητήριο. Εντάξει, δεν το συζητάμε. Ο καθένας θα ήθελε όσο περισσότερο χώρο μπορεί να κάνει τις προπονήσεις του. Θα ήθελε το τέλειο και περιβάλλον και το εξωτερικούς χώρους και τους εσωτερικούς. Μην είμαστε αχάριστοι. Συντηρήσεις γίνονται κάθε χρόνο, βελτιώσεις γίνονται κάθε χρόνο. Εφόσον λειτουργεί σωστά, ποιοτικό το νερό με τα μηχανήματα που λειτουργεί, ζεστό, όλα τα άλλα ξεπερνούνται με θέληση και με καλή διάθεση. Θα ήθελα πάλι να απευθυνθώ στα παιδιά να μας πούν λίγο σε μαθητές σας οι οποίοι δεν ασχολούνται με το άθλημα, πώς σας αντιμετωπίζουν όταν ακούνε για τις επιτυχίες σας? Κωνσταντίνα. Μας λένε μπράβο που καταφέρνουμε να είμαστε και καλοί μαθητές και καλοί αθλητές, και έχουν μεγάλη απορία πώς τα καταφέρνουμε και τα συνδυάζουμε όλα και είμαστε και καλοί. Τι θα συμβουλεύατε ή θα συστήνατε και σε άλλα παιδιά πιο μικρής ηλικίας να ξεκινήσουν την κολύμβηση? Είναι πολύ ωραίο άθλημα, είναι ατομικό βέβαια, αλλά καλά θα είναι να ξεκινήσουν, δηλαδή να μάθουν και μετά αν τους αρέσει μπορούν να ασχοληθούν και όπως και εμείς, με αγωνιστικό επίπεδο. Θεωρώ, δεν ξέρω, φανταζόμαι συμφωνείτε ότι, Σάβα και εσύ, ότι η κολύμβηση γενικότερα, είτε σε απλό τεχνικό είτε λίγο πιο επαγγελματικό επίπεδο, είναι από τα αθλήματα που πραγματικά γυμνάζει τα πάντα, έτσι, όλο το σώμα. Και χωρίς τραυματισμούς. Σπάνιοι τραυματισμοί. Εντάξει, τραυματισμοί μπορούν να υπάρξουν σε οποιοδήποτε χώρο και άθλημα, άμα δεν προσέξεις. Εντάξει, πιστεύουμε ότι φαίνεται το αποτέλεσμα, γίνεται καλή δουλειά, προσεκτική δουλειά. Δεν χρειάζεται να πιεστούν αυτά τα παιδιά που είναι από 13 μέχρι 17-18 χρονών. Με την έννοια ότι δεν χρειάζεται ούτε περιττά γυμναστήρια, ούτε πολλά βάρη, ούτε πολλή ένταση. Τα αποτελέσματα αυτά που φέρνουν, τα φέρνουν με απλή προπόνηση, με πολύ λίγο γυμναστήριο που κάνουν στους χώρους του ΔΑΚ κάτω. Στην πορεία, όταν πάνε στην ηλικίωση, όταν μπουν σε άλλο επίπεδο, τι είδος προπόνηση μπορούν να διαλέξουν και ποια προπόνηση μπορεί να αντέξει το σώμα τους, εντάξει, αλλάζουν τα δεδομένα. Αλλά σε αυτή την ηλικία, με απλή καθημερινή προπόνηση μες στο νερό, χτίζουν τα αποτελέσματα που φέρνουν μόνοι τους. Κάτι άλλο ήθελα να τονίσω. Επειδή ο σύλλογός μας ασχολείται με την εθνική, με θέματα της εθνικής, γενικά σε όλα τα αθλήματα, έχουμε είναι κάποια παιδιά σε προεθνικές, υπάρχει κάποιο κλιμάκιο, τι ακριβώς? Σε αυτές τις ηλικίες που είναι τώρα, έχουμε μόνο στους επίλεκτους. Επίλεκτη είναι ότι η περιφέρεια βγάζει κάθε χρόνο, ανάλογα την περιφέρεια, ανάλογα τον νομό, βγάζει τις κορυφαίες επιδόσεις. Φέτος είναι... Υπάρχει κάποιο όριο που πρέπει να φτιάξει? Είναι ανάλογα με τους χρόνους. Δεν έχουν όριο όπως έχουν οι προεθνικές, είναι ανάλογα με τους χρόνους. Οι χρόνοι των επιλέκτων που έχουμε φέτος, που είναι ο Κόκος, ο Αγγελόπουλος, η Σεψή, έχουμε και ο Μητσόπουλος είναι μικρότερος, είναι στα προαγωνιστικά. Ναι, και η Χρυσικού. Μας δίνουν ελπίδες ότι σε 2 χρόνια που θα μπουν στις κατηγορίες των προεθνικών,
μπορεί να πιάσουμε και εκεί, να μπούμε στις προεθνικές. Τα όρια για να μπεις, να κληθείς στην προεθνική ή να κληθείς σε κάποιο αγώνα στην εθνική, μετά είναι καθαρά θέμα διοργάνωσης. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα συγκεκριμένο όριο ότι ο τάδε αθλητής θα πάει στους Ολυμπιακούς ή θα πάει σε ένα πανευρωπαϊκό. Στην κάθε διοργάνωση βγάζει εκείνη την εποχή η ΚΟΕ και λέει ότι όποιος αθλητής έχει περάσει αυτό το χρόνο και λόγω οικονομικών συνθήκων, αυτό το τραγικό, εγώ μπορώ να πάω μέχρι 4 αθλητές, οπότε θα πάρω τους 4 καλύτερους στην Ελλάδα. Ανεξάρτητα αν υπάρχουν άλλοι 14 από πίσω που θα μπορούσαν στη διοργάνωση να διεκδικήσουν τελικό. Αυτά πρέπει να τα βλέπει η πολιτεία. Αυτό είναι και το επόμενο που θέλω να ρωτήσω. Η οικονομική κρίση, φαντάζομαι, όπως είπατε και εσείς, έχει χτυπήσει και το συγκεκριμένο άθλημα. Εννοείται. Και πώς ακριβώς αντιμετωπίζετε την κατάσταση? Δεν το αντιμετωπίζουμε. Υπάρχουν χορηγοί? Όχι, οι χορηγοί, εντάξει, να μην τους αναφέρω έναν, είναι αρκετοί. Μπορείτε να τους δείτε στο Facebook και στο site του ΚΟΑΤ. Είναι άνθρωποι από την Τρίπολη, που καταστηματάρχες, εμπόροι, που βοηθάνε όσο πιο πολύ μπορούν. Βέβαια είναι μικρό αυτό το ποσό για να στηρίξει μια ολόκληρη ομάδα και τις αποστολές. Πολιτεία δεν υπάρχει. Και η μεγάλη χορηγή του αθλήματος αυτή τη στιγμή σε όλη την Ελλάδα είναι οι γονείς. Μαζί και εγώ. Σε όλα τα επίπεδα. Σε όλα τα επίπεδα, ναι. Και στο οικονομικό και στο. Δεν το συζητάμε. Είναι οι γονείς καθαρά. Δηλαδή, εκτός του ότι. Εντάξει, αυτή η ομάδα πλέον δεν πληρώνει, ας πούμε, στο σύλλογο για να κάνει εκμάθηση. Έχει σταματήσει να πληρώνει εδώ και 2-3 χρόνια. Αλλά όλα τα υπόλοιπα δεν μπορεί ο σύλλογος να καλύψει. Και όταν φτάνει το τέλος χρόνου, καλύπτει κάποιες αποστολές, προσπαθεί να βοηθήσει όσο μπορεί σε κάποιες διαδικασίες, αλλά δεν αντέχει. Γιατί δεν υπάρχουν πλέον επιχορηγήσεις καθόλου στα αθλητικά σωματεία. Εγώ θέλω να τονίσω πάλι με την εθνική, έχει να κάνει. Σας παιδιά, όνειρό σας είναι να φτάσετε κάπου ψηλά, κάνετε το χόμπι σας, πώς σκέφτεστε δηλαδή να. Το μέλλον σας. Το μέλλον σας, ναι. Γεια σας, είμαι ο Πέτρος. Κάθε αθλητή το όνειρό του είναι κάποια στιγμή να καταφέρει να πάει σε ένα πανευρωπαϊκό, ακόμα και σε ένα ολυμπιακό πρωτάθλημα. Όλοι μας, πιστεύω, αυτή τη στιγμή στο Σύλλογο θέλουμε κάποια στιγμή στο μέλλον να πάρουμε μέρος σε μια τέτοια διοργάνωση. Και άμα. Ό,τι καλύτερο προκύψει. Ναι. Κάποιος άλλος να θέλει αυτό? Αντωνία. Έλα, μίλησέ μας. Γεια σας. Με λένε Αντωνία. Και εγώ, η απόψή μου, πιστεύω ότι όλα τα παιδιά που ασχολούνται με κάποιο άθλημα και τώρα με την κολύμβηση βάζουν κάποιους ψηλούς στόχους, τους οποίους θέλουν να τους φτάσουν. Και αυτό είναι, για παράδειγμα, Ολυμπιακοί αγώνες, κάποιο πανευρωπαϊκό ή κάποιος στόχος τους, σαν κάποιος καλός χρόνος στην κολύμβηση. Αλλά μέσα από πολλή δουλειά, έτσι δεν είναι? Από πολλή δουλειά. Ναι, αλλά θέλουν προπόνηση και θέληση και αγάπη φυσικά για αυτό το άθλημα. Δεν ξεχωρίζουμε αθλητές. Μην φανεί ότι κάνουμε elite, όχι. Και η προπονήτριά του, η Οικονόμικος Τούλα, που ασχολείται με τα παιδιά αυτά και τα προαγωνιστικά, υπάρχει χώρος στο σύλλογο και για τον αθλητή που θα έρθει, θα συμμετέχει σε 1-2 αγώνες, δεν θέλει ή δεν μπορεί να πάρει μέρος σε όλες τις προπονήσεις, αλλά συνεχίζει να είναι μέλος της ομάδας, ενδιαφέρεται για την ομάδα, ενδιαφέρεται να κάνει αθλητισμό μέχρι ένα σημείο, δεν θα τον αποξενώσουμε ούτε θα τον διώξουμε. Μπορεί κάποιος στον ελεύθερο χρόνο του να. Σίγουρα. Υπάρχει χώρος για όλους. Έτσι, ξεκινώντας τα παιδιά από μικρά, παλιότερα είχε καταφέρει αθλητής ο Άδωνης ο Γιαλαμάς, είναι γνωστό το παλικάρι στην Τρίπολη, είχε φτάσει σε πανελλήνια πρωταθλήματα. Απόφασή του ήταν, με το που πέρασε σχολή στο Βόλο, νομίζω, σταμάτησε. Δεν τον ενδιαφέρει από εκεί πέρα. Δεν σημαίνει ότι υποχρεωτικά όλη η ομάδα που είναι εδώ θα συνεχίσει τον αθλητισμό. Αυτή τη στιγμή πάντως είναι τρελά ερωτευμένοι με αυτό το πράγμα που κάνουν, οπότε μας αρκεί. Πολύ ωραία. Και αν δεν κάνω λάθος, και ο Δρυμονάκος κατάγεται, είναι από εδώ, από τα μέρη μας, ή όχι? Ο Δρυμονάκος είναι από εδώ, κάτω από τη Δεξαμενή είναι το σπίτι του, δεν θυμάμαι την οδό. Ήταν αθλητή μας μέχρι πέρσι. Πλέον αθλείται και αυτός με τον ωκεανό. Έχει αρχίσει και ο ίδιος, έχει μπει στον επαγγελματικό στίβο αφού έχει τελειώσει η προπονητική ΤΕΦΑ. Έκανε ένα comeback φέτος, ήρθε στους αγώνες. Εννοείται ότι πήρε τα 4 χρυσά στα αγωνίσματα που έπεσε και κάνει μια προσπάθεια, μήπως συμμετέχει πάλι φέτος σε πρωταθλήματα. Θα δείξει ανάλογα τις επιδόσεις. Δεν είναι ακόμα σίγουρο, αλλά κάνει την προσπάθειά του. Χτίζει σιγά σιγά για αυτό τη φετινή χρονιά. Κάτι άλλο σημαντικό, Ηλία, και στα παιδιά εδώ. Ήθελα να πω ότι πόσους λόγους είπαμε ότι συμμετείχαν στο κύπελο?
28-30, δεν θυμάμαι ακριβώς. Μιλάμε για κόσμο, λέει 550-600 άτομα. Πάνω από 500. Συν γονείς, συν επισκέπτες, συν. Ναι, εντάξει. Γιατί είναι και πολύ καλό σε τοπικό επίπεδο για την πόλη, δηλαδή. Εγώ το είδα σε 2 μέρες τώρα που ήταν αυτές οι μέρες με τα παιδιά και τους. Συλλόγοι όπως κάθε χρονιά μένουν μέχρι το Λεβίδι. Πέρσι που είχε ακόμα περισσότερες συμμετοχές, γιατί φέτος είχαμε αγώνες και στην Αθήνα την ίδια μέρα, στην Νίκαια. Πέρσι μείναν και στη Βιτίνα. Δηλαδή η πληρότητα είχε φτάσει σε τέτοια ώρα που οι ομάδες αναγκαστήκαν να μείνουν στη Βιτίνα για να πηγαίνουν έρχονται καθημερινά για τους αγώνες. Αυτό γίνεται μια φορά το χρόνο. Κάτι άλλο δεν έχουμε τώρα. Έχουμε περιφερειακούς αγώνες. Δηλαδή μαζεύει η περιφέρεια Πελοποννήσου που έχει έδρα την Πάτρα όλα τα παιδιά μόνο της Πελοποννήσου και κάνει την επίσημη διοργάνωση για σημερινά όρια ή για προαγωνιστικούς αγώνες. Γίνεται κάτι παρόμοιο, απλά οι συμμετοχές εκεί θα έλεγα ότι στα αγωνιστικά θα είναι γύρω στα 150 παιδιά σε όλη την Πελοπόννησο. Είναι μικρότερες συμμετοχές, είναι μονοήμερη ημερίδα, τελειώνει γρήγορα. Καμία σχέση με τους αγωνιστικούς μας. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την σημερινή συμμετοχή στην εκπομπή μας. Να ευχηθούμε και ό,τι καλύτερη επιτυχία να έχει πάντα ο Σύλλογος και τα παιδιά. Να είναι πάντα υγεία, πάνω απ' όλα υγεία, καλή τύχη να έχουν στη ζωή τους, καλή πρόοδοση στα μαθήματά τους, αφού είναι και άριστοι μαθητές όπως μας είπατε. Πάντα να ξέρετε ότι το μικρόφωνο της συγκεκριμένης εκπομπής θα είναι ανοιχτό. Ο σκοπός μας είναι πάντα να δίνουμε βήμα σε τοπικούς και όχι μόνο σε επιτυχίες, να σε όλους τους τοπικούς συλλόγους, να τους παρουσιάζουμε στον κόσμο και να στρέφουμε στον υγιή αθλητισμό πάντα τους νέους. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ και ελπίζουμε κάθε φορά που ερχόμαστε εδώ να μιλάμε πάντα για τέτοια γεγονότα, να μιλάμε πάντα με ανοιχτό το κολυμβητήριο και για επιτυχίες ή αγώνες ή συμβάτα που γίνανε μακριά από εμάς κλειστά κολυμβητήρια. Και ο αθλητισμός που δεν έχουν να χωρίσουν τα παιδιά, τους ενώνει ο αθλητισμός. Αν και ατομικό άθλημα, άμα δείτε το κλίμα που υπάρχει μεταξύ των παιδιών στους αγώνες, είναι απίστευτο. Φαίνεται και από την ομάδα εδώ που έχει έρθει όλη η δυνατά. Ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς πριν διακόψουμε τώρα για το απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα, να θυμίσουμε ότι επιστρέφοντας στο δεύτερο μέρος της εκπομπής έχουμε τις εκπλήξεις μας. Ευγενία Σαρή στο τηλέφωνο. Αυτό δεν είναι έκπληξη, αυτό ήταν δεδομένο ότι θα πάρει το. Η έκπληξη είναι ότι έχουμε στο λεωφορείο ότι η Γιώτα, τον πρόεδρο, όχι τον πρόεδρο το δικό μας, του συλλόγου, της Δημοτικής Ραδιοφωνίας, τον Τριαντάφυλλο Σωτηρόπουλο. Όπου ταξιδεύουν για το παιχνίδι, όπου θα μιλήσουμε μαζί τους να μας πούν το κλίμα που επικρατεί μέσα στο λεωφορείο. Λοιπόν, Τριαντάφυλλος πρώην μέλος του ΚΟΑΤ και αυτός. Ναι. Και αυτός έτσι. Βεβαίως. Ωραία. Πάμε σε απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο πάλι μαζί. Μία εκπομπή του Συλλόγου Φίλων Εθνικών Ομάδων Ελλάδος του νομού Αρκαδίας. Μέσα από τη συχνότητα της Δημοτικής Ραδιοφωνίας θα ενημερώνεστε για νέα και δράσεις όλων των εθνικών ομάδων καθώς και για θέματα εθελοντισμού. Θα υπάρχουν συνεντεύξεις με αθλητές των αντιπροσωπευτικών μας συγκροτημάτων καθώς και αναφορά σε εθελοντικές δράσεις με σκοπό την ευαισθητοποίηση των πολιτών. Κάθε Τρίτη 6 με 7 στη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης 91,5. Ο γέρος του Μοριά στα FM. Χορηγός της εκπομπής είναι Κομμώσεις Χριστόφορος. Κομμώσεις Χριστόφορος. Ανδρικές παιδικές. Γρηγορίου Λαμπράκη 2 στην Τρίπολη. Επιστρέφουμε λοιπόν και πάλι στην εκπομπή μας, ο γέρος του Μοριά στα FM. Σάβα, για πες τον τρόπο με τον οποίο ο κόσμος μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας. Είναι μέσω Facebook στο γέρο του Μοριά. Και ωραία. Στο τηλέφωνο του σταθμού εδώ 2710 242400 και 242402. Για οποιαδήποτε σχόλια ή παρατηρήσεις, γιατί πάντα θέλουμε να γινόμαστε καλύτεροι. Και στο Facebook είναι το πιο εύκολος τρόπος νομίζω επικοινωνίας πλέον. Όπως έχουμε πει στην τηλεφωνική μας γραμμή, έχουμε την Ευγενία Σαρή, μία ακόμα μεγάλη επιτυχία για το χώρο του Taekwondo.
Ευγενία, καλησπέρα. Καταρχάς, συγχαρητήρια για μία ακόμη φορά. Πόσες φορές το έχεις ακούσει αυτό? Αν και είσαι πολύ μικρή ακόμα, 16 χρονών, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ναι. Για πες μας λίγο για την τελευταία σου επιτυχία. Ήταν αυτό το Σάββατο στις Βρυξέλλες, στο Βέλγιο, σε ένα διεθνές πρωτάθλημα, όπου έπαιξα 3 αγώνες με 3 διαφορετικές χώρες και καταφέρω να φτάσω στην πρώτη θέση. Συγχαρητήρια. Για πες μας λίγο, πόσο καιρό ασχολείσαι με το Taekwondo? Ασχολούμαι 10 χρόνια. 10 χρόνια, από πολύ μικρή δηλαδή, 6 χρονών. Ναι. Τι ήταν αυτό που σε οδήγησε σε αυτό το άθλημα, τι ήταν το κίνητρο που σου δόθηκε? Έκανε και ο μεγαλύτερος μου αδερφός και έτσι ξεκίνησα κι εγώ. Μάλιστα. Κατάγεσαι από το Λεωνίδιο. Δεν ξέρω τώρα αν σε βρίσκουμε εκεί, είσαι στην Αθήνα, που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή? Όχι, είμαι στην Αθήνα. Είσαι στην Αθήνα. Έχω ανέβει για αυτό το λόγο, για προπονήσεις. Μάλιστα. Κατεβαίνεις συχνά κάτω στο Λεωνίδιο? Ναι, σχεδόν ανά 2 Σαββατοκύριακα, δηλαδή όποιο Σαββατοκύριακο δεν έχω αγώνες ή κάποια σημαντική προπόνηση, κατεβαίνω πάντα. Τις προπονήσεις δηλαδή τις κάνεις όλες στην Αθήνα? Ναι, κάθε μέρα. Μερικές φορές και διπλές. Σκληρή δουλειά. Καμία φορά το Σαββατοκύριακα, όχι πάντα. Μάλιστα. Και σχολείο λογικά στην Αθήνα, έτσι? Ναι. Μάλιστα. Πώς θα συνδυάζεις αυτά δύο, σχολείο και προπόνηση? Δεν θα έλεγα πως είναι κάτι δύσκολο. Ναι, μεν γενικά στερείς, αλλά άμα κάνεις αυτό που αγαπάς, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αν έχεις θέληση και το αγαπάς, έτσι είναι. Μέχρι στιγμής παγκόσμια πρωταθλήτρια, σωστά? Ναι. Και πολλές επιτυχίες. Και γενικότερα δεν ξέρω, Σάβα, νομίζω το Λεωνίδιο έχει παράδοση, γιατί βλέπω ότι και στους συγκεκριμένους αγώνες, αλλά νομίζω και σε άλλες διοργανώσεις είναι και άλλα παιδιά που από το μέρος όπου έχουν διακρίσει. Έτσι, βλέπω την Γεωργία της Σταματίνα που διακρίθηκε και αυτή, καθώς και τον Γολεγό Ιωάννη. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό να ασχοληθείτε? Ήταν κάποιος προπονητής που... Φυσικά, χωρίς τον δασκαλό μας δεν είχαμε καταφέρει τίποτα από όλα αυτά. Αφού έχει κι άλλους παγκόσμιους και πανευρωπαϊκούς αθλητές σε σχετικά μικρό χρονικό διάστημα. Ναι, την είχαμε βγάλει και στο ραδιόφωνο. Ναι, ο κ. Βελισσαρόπουλος, έτσι. Ο οποίος είναι ο προπονητής των επιτυχιών. Ναι, ακριβώς. Έχετε πετύχει την κατάλληλη χημεία, φαντάζομαι, και τη σωστή δουλειά που φαίνει το καλό αποτέλεσμα. Ναι. Επόμενη τώρα, προετοιμάζεσαι τώρα ο επόμενος αγώνας? Έχω ακριβώς αυτό το Σαββατοκύριακο εδώ στην Ελλάδα, στην Αθήνα, στο Περιστέριο, που είναι ένα κύπελο. Δεν είναι ιδιαίτερα σημαντικοί αγώνες, αλλά εντάξει. Αυτό. Πρέπει να διατηρήσεις σε φόρμα, έτσι. Πρέπει να είσαι σε συνεχείς αγώνες. Ναι. Στα χρόνια που ασχολείσαι πλέον σε επαγγελματικό επίπεδο, έχεις δει πολλά πράγματα, πιστεύω, αν και παρά το μικρό της ηλικίας σου, στον χώρο του συγκεκριμένου αθλήματος. Τι θα συμβούλευες και τι θα έλεγες σε νέα παιδιά τα οποία σκέφτονται να ξεκινήσουν το συγκεκριμένο άθλημα? Είναι κάτι το οποίο θα τους το πρότεινες ανεπιφύλακτα? Εννοείται. Είναι ένα άθλημα που σου μαθαίνει πειθαρχία, το βασικότερο, και εκτός από βέβαια όταν μπαίνεις στον χώρο του αθλητισμού, που είναι καλό για πάρα πολλούς λόγους να αθλείς. Μάλιστα. Ωραία. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για αυτή την τηλεφωνική επικοινωνία. Ελπίζουμε στο μέλλον, εφόσον κατεβαίνει και τόσο συχνά κάτω στα μέρη μας, ελπίζουμε κάποια στιγμή θα χαρούμε πάρα πολύ και θα είναι τιμή μας να τα πούμε και από κοντά. Ναι, εννοείται. Να είσαι καλά. Πάντα επιτυχίες. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό βράδυ. Γεια σας. Επίσης. Σαν συμμαθητές έχουν βρεθεί μια μέρα στο ίδιο το φανάρι. Έτσι είναι οι ζωές, λες θα τα πούμε και περνάνε οι εποχές. Έτσι είναι οι ζωές, τόσο πεζές μα περπατήσαν στο φεγγάρι. Κάποτε δυο ζωές περπατήσαν στο φεγγάρι. Θα πολεμήσω μέχρι θανάτου σ' αυτή τη μάχη σωστού και λάθος, γιατί η αγάπη αυτή μπορεί να σωθεί. Παίρνω θέση και βγάζω σπαθί.
Συνδεόμαστε λοιπόν τώρα κατευθείαν τηλεφωνικά, μην χάνουμε καθόλου χρόνο, με τη Γιώτα Καπισούλη, η οποία είναι μαζί με τα υπόλοιπα παιδιά στο πούλμαν της Νίκης για τον Αστέρα μας. Έτσι. Γιώτα, καλησπέρα. Στο πούλμαν της Νίκης, όπως ακριβώς το είπε η Ηλία, καλησπέρα σε όλους. Είμαστε στο δρόμο και στο πούλμαν της Νίκης, πλησιάζουμε όχι σήμερα, αύριο θα πάμε Βελιγράδι, γιατί σήμερα οι γεννητέρες είναι στο Νης. Σε κανένα 2 ώρα περίπου θα είμαστε εκεί, γιατί είμαστε στον έλεγχο τώρα, στα σύνορα. Όλα καλά. Από νωρίς το πρωί έχει ξεκινήσει η αποστολή της Τρίπολης με τους φιλάθλους, όλους εμάς που θέλουμε να βρεθούμε στο πλευρό του Αστέρα και σωματικά, γιατί με το μυαλό όλοι όπου και αν βρίσκονται θα είναι σίγουρα... Το λεωφορείο γεμάτο, Γιώτα, έτσι. Το λεωφορείο, ναι, σχεδόν γεμάτο. Πολύ λίγες είναι οι κενές θέσεις που εξυπηρετούν κιόλας για να ξεπιανόμαστε. Πολλές ώρες. Ακριβώς. Το κλίμα που επικρατεί είναι πολύ ευχάριστο πραγματικά. Ο καιρός είναι βροχερός όλη μέρα. Η διάθεση όλων είναι πολύ καλή. Και αναμένουμε όλοι τόσο να γνωρίσουμε τις ομορφιές της περιοχής στο Βελιγράδι που θα βρεθούμε, αλλά κυρίως να βρεθούμε στον Αστέρα μας την Πέμπτη το βράδυ και να δώσουμε κι εμείς τον καλύτερό μας σε αυτό, έτσι ώστε δυνατόν αυτό που θέλουμε να γίνει πραγματικότητα. Έτσι, να κλείσει έτσι όμορφα αυτή η φετινή όμορφη έτσι, διαδρομή του στα ευρωπαϊκά γήπεδα. Ακριβώς. Είναι πραγματικά πολύ ευχές αυτό το γεγονός, αυτή η συγκυρία, έτσι ο Αστέρας αυτό το κομμάτι που έχει πάει, αυτό ζητάγαμε και μόνο στο λεωφορείο, ότι πραγματικά ζούμε το όνειρο και ακόμα και τώρα κάποιοι από εμάς θα μην να το πιστέψουμε. Δηλαδή πριν μερικά χρόνια τι λέγαμε, τώρα βρισκόμαστε καθόλου για Βελιγράδι. Το ταξίδι για το Βελιγράδι. Ζούμε το όνειρο. Μάλιστα. Είναι μαζί και ο πρόεδρος, Τριαντάφυλλος. Είναι μαζί και ο πρόεδρος Τριαντάφυλλος Σωτηρόπουλος. Να αναφέρω ότι οι αρκετοί φίλαθλοι του Αστέρα, εκτός από την εκδρομή τη συγκεκριμένη που έχει κάνει ο κύριος Τσιόρης, με τον οποίο θα μιλήσουμε σε λίγο, γιατί είναι πολύ σημαντικό επαγγελματίες της πόλης μας να στηρίζουν με εκδρομές τον Αστέρα, γιατί είναι και αρκετοί φίλαθλοι οι οποίοι θα πάνε είτε οδικός μόνοι τους, είτε αεροπορικός. Προβλέπετε να έχει κόσμο αρκετό, ίσως είναι και πιο πολύ κόσμο και από τα 2 παιχνίδια που έχουμε δώσει εκτός. Σάβα, εσύ θα έρθεις? Εγώ, άστο Γιώτα. Μην παίζεις με το πόνο του μάλλον, δεν καταλαβαίνω. Έχω μάθει ότι κάτι γίνεται, αλλά προσπαθώ και να με τον πόνο του. Για να δούμε τελευταία στιγμή πώς κάνω την τρέλα και παρασύρω. Να τον παρασύρω και για να βρεθεί την Πέμπτη κοντά μας. Αλλά αυτό που σου είπα ότι προβλέπεται αρκετός κόσμος, αυτό είναι σίγουρο. Το έχουμε τσεκάρει. Λοιπόν, εγώ ένα έχω να πω. Προλαβαίνετε. Πετώντας να έρθουμε. Ακριβώς, γιατί όχι. Και να μην έρθουμε, είμαστε λοιπόν, και μόνο η ψυχολογική όθηση θα σας δώσουμε φτάνει για σας. Σίγουρα. Σας δίνω την Τριαντάφυλλο Σωτηρόπουλο. Βεβαίως. Έχω δίπλα μου. Καλό βράδυ από μένα, καλή συνέχεια εκπομπής με τη Νίκη. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Καλησπέρα, Πρόεδρε. Παιδιά, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μια χαρά. Όλα καλά μας τα λέει η Γιώτα. Πώς πάει η εκπομπή? Δόξα Θεός, μια χαρά. Ζηλεύουμε λίγο, αλλά τι να κάνουμε. Μας βρίσκεται στα σύνορα Σκοπίων-Σερβίας. Αυτή τη στιγμή γίνεται ο σχετικός έλεγχος για να περάσουμε τα σύνορα των Σκοπίων και να βρεθούμε στην Σερβία. Όπως σας είπε και η Γιώτα, το πρόγραμμα σήμερα προβλέπει μια διανυκτέρευση στην πόλη Νης. Εγώ θα ήθελα απλά να προσθέσω ότι στο τελευταίο αγώνα με την Μπεσίκτας κάποιοι είπαν ότι το ευρωπαϊκό ταξίδι του Αστέρα τελείωσε. Για μας δεν έχει τελειώσει. Εμείς είμαστε από αυτούς που θέλουν να νιώσουν και την τελευταία στιγμή αυτού του μεγάλου ευρωπαϊκού ταξιδιού για την ομάδα της Τρίπολης. Γι' αυτό και είμαστε εδώ, σε αυτό το πούλμαν, σε αυτή την αποστολή, μαζί περίπου 40 άτομα από την Τρίπολη, για να νιώσουμε και τις τελευταίες αυτές στιγμές του ευρωπαϊκού ταξιδιού που μας έχει κάνει περήφανους όλους του Αστέρα μας. Τριαντάφυλλε, ίσως ξεκινάει το ταξίδι τώρα, δεν τελειώνει, τώρα ξεκινάει. Γιατί μπορεί να έχουμε και συνέχεια μεγάλη. Είναι πολύ σωστή η παρατήρηση που κάνεις. Ίσως το ταξίδι του ευρωπαϊκού του Αστέρα να μην τελειώνει τώρα, να αρχίζει τώρα. Και είναι πολύ καλή παρατήρηση, γιατί πραγματικά το γεγονός ότι η ομάδα της πόλης μας, η ομάδα της Πελοποννήσου, αυτή η ελληνική ομάδα βρίσκεται τόσο ψηλά ακόμα και σήμερα στο βαθμολογικό πίνακα, αυτό μας γεμίζει ελπίδες ότι το ευρωπαϊκό ταξίδι του Αστέρα θα είναι και φέτος και του χρόνου μεγάλο, όπως ήταν και αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή. Και ίσως και σε ανώτερο επίπεδο, πιστεύω εγώ. Το μπορεί φέτος ο Αστέρας. Με βάση την εικόνα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο ελληνικό πρωτάθλημα, θεωρώ ότι είναι ομάδα που μπορεί να χτυπήσει και πιο ψηλά. Σίγουρα το γεγονός ότι καθιερώθηκε στις καλές ομάδες της Ευρώπης. Και εδώ θα ήθελα να πω ότι για κάποιους που λένε ότι η ομάδα του Αστέρα θα κάνει τουρισμό στο Βελιγράδι, εγώ διαφωνώ κάθετα, διότι σας θυμίζω ότι είναι ελληνική ομάδα, η Ελλάδα χρειάζεται
τους βαθμούς για να ανέβουμε ψηλότερα στον πίνακα της UEFA, αλλά εκτός αυτού και ο Αστέρας χρειάζεται τους 3 πόντους. Έτσι, όχι, για το γεγονός ότι στις επόμενες κληρώσεις, τις ευρωπαϊκές, σίγουρα ο Αστέρας έχει τη δυνατότητα να μπει από την πλευρά των ισχυρών σε αυτές τις κληρώσεις, άρα λοιπόν υπάρχει και ενδιαφέρον. Δεν είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι δεν υπάρχει βαθμολογικό ενδιαφέρον. Υπό αυτή την έννοια θα παρακολουθήσουμε το παιχνίδι και ελπίζουμε να πανηγυρίσουμε ακόμα μια νίκη. Είναι μια καλή εμφάνιση με ένα θετικό αποτέλεσμα. Πάρα πολύ ωραία. Ο γέρος του Μοριά θα είναι εκεί. Και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Έτσι, αυτό ακριβώς. Τώρα για τις λεπτομέρειες του ταξιδιού, καλό θα ήταν να σας μιλήσει ο Κώστας Τζορός, ο οποίος είναι ο αρχηγός της αποστολής μας εδώ. Μαζί με τον Χρήστο τον Ζορμπά έχουν ετοιμάσει και ένα πρόγραμμα τουριστικό, γιατί εκτός από το αθλητικό κομμάτι υπάρχει και το τουριστικό για όλους μας. Δηλαδή θα ζήσουμε αρκετές μέρες στην Σερβία και πιστεύω ότι θα απολαύσουμε και αυτό το ταξίδι. Σας δίνω τον Κώστα τον Τζορό. Καλή συνέχεια από μένα και θα τα πούμε και στις υπόλοιπες εκπομπές. Και οι δημοσιογράφοι μας στην πρωινή εκπομπή θα κάνουν σύνδεση την Πέμπτη το πρωί για να δώσουμε τις τελευταίες λεπτομέρειες, αλλά όχι μόνο αυτοί, αλλά και στις αθλητικές εκπομπές μας θα γεμίσουμε με ρεπορτάζ και αναμεταδόσεις και από τη Γιώτα Καμπισούλη και από μένα, γιατί αν και πρόεδρος, το έχω ξαναπεί, με έχετε κάνει ρεπόρτερ. Έτσι. Και ελπίζω οι αποσκευές του Τριαντάφυλλου να χωράει το διπλό μας, έτσι. Οι αποσκευές σίγουρα χωράνε το διπλό. Εντάξει, χωράει. Okay. Έχει φροντίσει ο Τσόρος να αφήσει χώρο μεγάλο για το διπλό. Λοιπόν, ο λόγος στον Κώστα τον Τσόρο. Έγινε. Καλησπέρα και από εμάς. Πείτε μας, μια χαρά. Καταρχάς να σας δώσουμε συγχαρητήρια για το γεγονός ότι πάντα είστε κοντά, όχι μόνο στον Αστέρα, γενικώς σε μεγάλα παιχνίδια και σε αθλητικές δραστηριότητες. Οργανώνετε πάντα εκδρομές και δίνετε τη δυνατότητα σε κόσμο που δεν έχει άλλη δυνατότητα να μπορέσει να εκπληρώσει το όνειρο της. Με χαμηλό κόστος. Και με χαμηλό κόστος, η αλήθεια είναι. Καταρχήν αυτό ακριβώς θέλω να πω. Είναι ένα πακέτο πολύ φτηνό, με 3 γενικερεύσεις φαγητό μέσα. Και πέρα από αυτό να σου δώσω ένα στίγμα ότι όλο τον δρόμο βρέχει που ερχόμαστε και κανένας δεν έχει δυσανασχετήσει. Είναι όλοι χαρούμενοι που πάμε αυτό το ταξίδι. Να δούμε τον Αστέρα. Καταλάβατε. Το όνειρο τώρα ξεκινάει, δηλαδή το ταξίδι τώρα ξεκινάει. Αυτό που είπε ο Τριαντάφυλλος πριν. Αυτό που είπαμε πριν, ναι. Όλα δηλαδή... Είμαστε και συνέχεια μαζί στον Αστέρα και του χρόνου εγώ πιστεύω ότι ίσως είναι και πολύ πιο καλύτερα τα πράγματα. Πρέπει να σχεδιάζετε από τώρα έτσι μεγάλα πακέτα και ταξίδια τώρα και για του χρόνου. Προετοιμάζετε, γιατί σίγουρα ο Αστέρας θα μας... Παίρνετε εμπειρίες τώρα για αργότερα. Έτσι. Μέχρι στιγμής οπότε το κλίμα είναι πολύ καλό από ό,τι καταλαβαίνουμε. Όλοι είναι πολύ αισιόδοξοι παρά το κουραστικό ταξίδι. Έτσι, ναι, τώρα είμαστε στα σύνορα να περάσουμε στη Σερβία, να πούμε στο έδαφος της Σερβίας. Έχουμε ακόμα γύρω στις 2 ώρες για να πάμε στο ξενοδοχείο. Θα ξεκουραστείτε. Ωραία, καλά είμαστε. Μια χαρά. Ωραία. Καλή συνέχεια να έχετε, σας ευχόμαστε. Καλό δρόμο και φέρτε μας την νίκη. Και είπαμε σε αποσκευές να χωράει το διπλό. Έτσι, το Μιχάλη δεν το πήρατε μέσα στις αποσκευές. Ναι, δεν είπε. Το βλέπω απέναντι χαμογελάει. Χαμογελάει και τα μουστάκια που δεν έχει. Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια σας. Αγάπη είναι να χάνεσαι, αγάπη είναι να λιώνεις, αγάπη είναι να δίνεσαι χωρίς να μετανιώνεις, έτσι απλά να πέφτεις στα βάθια. Σάβα, τι να πω, ζηλεύω πάρα πολύ. Είχαμε καταρχήν τις επιτυχίες στην αρχή, έτσι. Μετά Μισαρή, ακόμα καλύτερα. Μετά το λεωφορείο. Δηλαδή, εντάξει, πράγματα που συμβαίνουν δεν τα πιστεύουμε, αλλά είναι πραγματικά. Είναι πραγματικότητα και μακάρι τα παιδιά να δουν πάλι ένα πολύ καλό παιχνίδι εκεί και σίγουρα, όπως είπες και εσύ, θεωρώ ότι είναι μέσα στις δυνατότητες του Αστέρα. Πραγματικά αυτή η ομάδα φέτος μας έχει τρελάνει. Εγώ αυτό που είπα και με τον Τριαντάφυλλο το πιστεύω. Δηλαδή, τώρα αρχίζει το όνειρο, τώρα ξεκινάει το ταξίδι του Αστέρα. Εγώ έτσι πιστεύω. Θα δούμε. Υπομονή, βήμα-βήμα, όπως έχει πάει όλα αυτά τα χρόνια και θα δούμε ό,τι καλύτερο ευχόμαστε για το παιχνίδι της Πέμπτης. Να τελειώσω
πλησιάζουμε προς το τέλος σιγά σιγά της εκπομπής. Να κλείσουμε έτσι με μια-δύο ακόμα αθλητικές ειδήσεις. Να αναφέρουμε ότι. Σχετικά με τον εθελοντισμό που ασχολούμαστε κι εμείς, ότι μια πάρα πολύ όμορφη εκδήλωση θα γίνει τις Άγιες Μέρες που έρχονται. Ο Δήμος Τρίπολης έχει την τιμή και τη χαρά να φιλοξενήσει Έλληνες βετεράνους καλαθοσφαιριστές στην πόλη μας, όπου θα διεξαχθεί ένας αγώνας με φιλανθρωπικό σκοπό και χαρακτήρα. Και ονόματα είναι πάρα πολλά. Οι πιο γνωστοί δηλαδή έχουν περάσει τόσα χρόνια στα γήπεδα. Τι να πούμε, Σιγάλας, Μπουντούρης, Δικούρης, Γιαννούλης, Πρέλεβιτς, Τσαρής και ακόμα πάρα πολύ. Την Τετάρτη 17 του 2014 λοιπόν στο ΔΑΚ Τρίπολης και η ώρα 6 θα πραγματοποιηθεί αγώνας τρυπώντων ζωής. Προπονητής αυτής της μεικτής ομάδος της Ελίτ θα είναι ο Γιάννης Ιωαννίδης, ο γνωστός σε όλους. Και τα έσοδα του αγώνα αυτού θα διατεθούν στο κοινωνικό παντοπολείο Τρίπολης. Ενώ να πούμε ότι έγινε και η κλήρωση. Αφού μιλάμε για μπάσκετ. Έγινε η κλήρωση της εθνικής ομάδας μπάσκετ για το Euro. Βατή κλήρωση και από ό,τι φαίνεται, αλλά ποτέ δεν λες εύκολα πράγματα, γιατί έχουμε δει και προηγούμενα χρόνια, όχι μόνο στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο, όπως τώρα με την εθνική. Οι ομάδες που θα παρτίσουν τον όμιλο της εθνικής μας είναι η Κροατία, η Σλοβενία, η Ολλανδία και τα Σκόπια. Θα δούμε. Πιστεύω ότι ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο και στην εθνική. Και να προετοιμάσουμε λίγο το έδαφος για την επόμενη εκπομπή μας. Να πούμε ότι πλέον θα είμαστε έτοιμοι μαζί και με τα υπόλοιπα παιδιά που θα έχουν γυρίσει και το ταξίδι. Θα είναι μια εορταστική εκπομπή. Σιγά σιγά μπαίνουμε και σε κλίμα. Ετοιμάζουμε ως σύλλογος αρκετά πράγματα να κάνουμε κατά τη διάρκεια των εορτών και σε εθελοντική βάση. Θα δώσουμε περισσότερες πληροφορίες στον κόσμο στην επόμενη εκπομπή. Να μας φέρει και τα νέα Ιώτα που θα είναι Βελιγράδι. Ακριβώς. Και εμπειρίες και βασικά να μας φέρουν την νίκη θέλουμε. Πάνω απ' όλα την νίκη. Ωραία. Κλείνουμε λοιπόν και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Τρίτη. Θα είμαστε όλοι εδώ μαζί για να πούμε και τα εορταστικά μας. Έγινε. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους. Και τέλος, η αγάπη είναι ένας άγγελος που ψάχνει για το βέλος τελικά. Η αγάπη είναι